Γεια σας φίλοι μου. Στο σημερινό επεισόδιο Q&A απαντάμε σε μια ερώτηση την οποία μας κάνουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια σχεδόν όλοι οι κάτοχοι ανιχνευτών μετάλλου, ασχέτως μάρκας, μοντέλου και τιμής. Πρόκειται για ένα μεγάλο πρόβλημα. Η ερώτησή τους είναι γιατί ο ανιχνευτής μου δεν χτυπάει τις χρυσές αλυσίδες. Εμείς με μεγάλη μας χαρά έχουμε παραλάβει ένα νέο αξεσουάρ. Πρόκειται για ένα ποινίο το οποίο δουλεύει σε διαφορετική τεχνολογία και υπόσχεται να λύσει το πρόβλημα της ανίχνευσης των χρυσών αλυσιδών. Πρόκειται να βγούμε έξω και να κάνουμε δοκιμές, πειράματα και σύγκριση του νέου ποινίου με τα ποινία τα οποία ήδη έχουμε στο κατάστημά μας, ούτως ώστε εσείς να βγάλετε ασφαλή συμπεράσματα. Πρώτα απ' όλα όμως θα πούμε δύο λογάκια για αυτό το νέο αξεσουάρ και την τεχνολογία του. Θυμάστε πριν από περίπου 1,5 χρόνο είχαμε ανεβάσει ένα επεισόδιο Q&A στο οποίο μιλούσαμε για τον καλύτερο ανιχνευτή μετάλλων και τους 11 λόγους με τους οποίους μπορούμε να κρίνουμε και να συγκρίνουμε ανιχνευτές για να βγάλουμε το συμπέρασμα ποιος είναι ο καλύτερος. Φυσικά μέσα από αυτή την απλή συλλογιστική το Expideus 2 είναι ο απόλυτος κυρίαρχος. Και ένας από αυτούς τους λόγους με τους οποίους κρίνουμε τους ανιχνευτές μετάλλων είναι η δυνατότητα του μηχανήματος να μην μένει στάσιμο. Να μπορεί δηλαδή να αναβαθμίζεται, να αποκτάει νέα χαρακτηριστικά μέσα από δωρεάν αναβαθμίσεις λογισμικού. Μέχρι στιγμής έχουμε δείξει και έχουμε υποστηρίξει το Expideus 2 σε δύο μεγάλες αναβαθμίσεις λογισμικού. Η πρώτη ήταν με το επεισόδιο Q&A νούμερο 22 και η δεύτερη με το Q&A νούμερο 35. Όχι μόνο δείξαμε πώς συνδέεται το μηχάνημα στον υπολογιστή για να κατεβάσει την αναβάθμιση, αλλά βγήκαμε και έξω επί του πεδίου και κάναμε δοκιμές τις νέες ρυθμίσεις και τα νέα χαρακτηριστικά τα οποία μας έδωσαν η τεχνική της XP, ούτως ώστε να μάθουμε και να καταλάβουμε τι μπορούμε να επωφεληθούμε και τι μπορούμε να κερδίσουμε. Είτε αυτό λέγεται βάθος, διαχωρισμός μετάλλων ή διαχωρισμός αναγνώρισης στον ήχο παράδειγμα ή με διαφορετικές ενδείξεις. Σήμερα θα δοκιμάσουμε ένα νέο αξεσουάρ που έρχεται με τη νέα αναβάθμιση λογισμικού 3.0. Και ένας ανιχνευτής μετάλλων για να είναι κορυφαίος θα πρέπει να έχει νέα αξεσουάρ, μία γκάμα αξεσουάρ για να τον υποστηρίζουν. Και στην XP πραγματικά στο μοντέλο Deus 2 υπάρχει ένα οικοσύστημα ασύρματων παρακαλώ αξεσουάρ τα οποία συνδέονται στο μηχάνημα μέσω ενός κλικ από το τηλεχειριστήριο του ανιχνευτή. Έχουμε το Pinpointer Mi 6, το οποίο μπορεί φυσικά να δουλέψει αυτόνομα, αλλά δουλεύει και σε σύνδεση ασύρματα, χτυπάει από το τηλεχειριστήριο του Deus 2. Έτσι, από το μενού του ανιχνευτή μπορούμε να ξεκλειδώσουμε το βάθος του Pinpointer, να πάμε βαθύτερα. Έχουμε τρία διαφορετικά ασύρματα ακουστικά για να ακούμε και τους παραμικρούς θορύβους οι οποίοι υποδηλώνουν έναν αδύνατο στόχο που συνήθως είναι κάτι κρυμμένο βαθιά που δεν μπορούμε να το πιάσουμε με τους κοινούς ανιχνευτές. Στο Deus 2 μέχρι στιγμής είχαμε τρία διαφορετικά μεγέθη δίσκων. Τον 34x28, τον μεσαίο 28 εκατοστών και τον μικρότερο τον 22 εκατοστών. Επίσης, αυτό κι αν είναι, στο Deus 2 έχουμε το μεγαλύτερο ποινίο το οποίο παρέχεται σε ανιχνευτή μετάλλων παραγωγής παγκοσμίως και αυτό δεν είναι άλλο από το Extreme Hunter. Με διάμετρο 1 μέτρο και 20, το Extreme Hunter είναι ικανότατο να απορρίψει μικρά επιφανειακά αντικείμενα και να χτυπήσει μεγάλους και ογκώδεις στόχους έως και τα 5 μέτρα βάθος, όπως έχουμε δείξει σε διάφορα δοκιμαστήρια ανά την Ελλάδα. Και η ερώτηση την οποία μας κάνετε είναι τι ποινίο λείπει. Θα πάμε γύρω στα 4 χρόνια πίσω. Σας θυμίζω το επεισόδιο Q&A νούμερο 12, όπου μιλήσαμε για τον καλύτερο ανιχνευτή μετάλλων και τον πιο κατάλληλο δίσκο. Εκεί είχαμε πάλι κάνει ένα crash test μεταξύ του δίσκου 24x13 και 34x28 στην παλιά γενιά των ανιχνευτών της XP, στο Deus 1 και στο Oryx. Σας δείξαμε τι δεν μπορεί να κάνει το 34 ποινίο και τι καταφέρνει αυτός ο δίσκος εδώ
ο οποίος είναι πραγματικά μια χειρουργική λεπίδα. Σήμερα όμως, εν έτη 2025, η XP παρουσιάζει για το μοντέλο Deus 2 αυτή τη διάσταση ποινείου. Πλέον δουλεύει σε ταυτόχρονη εκπομπή πολλών συχνοτήτων. Στην παλιά γενιά αυτών των ποινείων είχαμε δείξει ότι είναι υπερευαίσθητα, μπορούν ακόμα να χτυπήσουν και χαρτονομίσματα. Είχαμε φτιάξει ένα πρόγραμμα για να δουλεύει αυτός ο δίσκος στο δάπεδο των κτηρίων. Να μην παρεμβάρεται δηλαδή από το σήμα το οποίο έχει το πλέγμα, το οποίο βρίσκεται μέσα στο τσιμέντο. Εκεί λοιπόν σε δάπεδα και σε οπλισμένο μπετό που δεν μπορεί να δουλέψει κανένας ανιχνευτής μετάλλων, εκμεταλλευτήκαμε κάποιες ρυθμίσεις στο Deus 1 για να επιτύχουμε αυτό και να μπορούμε δηλαδή να πάμε να δουλέψουμε με τον ανιχνευτή και το κατάλληλο ποινείο μέσα σε παλιά σπίτια. Επίσης δείξαμε τη δυνατότητά του να μπορεί να πιάσει μικρά ευγενή δίπλα σε σκουπίδια, σε σιδερένια, καρφιά και σκουριές. Αυτός ο δίσκος ήρθε ανανεωμένος, είναι το HF2 για τα Deus 2 και δουλεύει ταυτόχρονα σε πολυσυχνοτική εκπομπή. Το μέγεθος του φυσικά του επιτρέπει να μπει παντού, αναμεταξύ σε κλαδιά, θάμνους, πέτρες και ρογμές βράχων, εκεί που δεν μπορούμε να βάλουμε ένα μεγάλο δίσκο. Η κάτω ράβδος είναι κατασκευασμένη από ανθρακόνημα και είναι πανάλαφρο. Είναι πλήρως αδιάβροχο, μπορεί να κάνει πλέον κατάδυση έως και τα 20 μέτρα και εκεί όμως που πραγματικά δεν έχει ανταγωνιστεί είναι οι συχνότητές του. Μπορεί να δουλέψει σε μία συχνότητα κατ' επιλογή από 49 συχνότητες, από τα 9 έως τα 120 kHz ή σε multi ταυτόχρονη εκπομπή 21 συχνοτήτων από 9 έως 90 kHz σε 3 μπάντες επιλεγόμενες από το χειριστή. 9 έως 35, 9 έως 55 ή 9 έως 90 kHz. Πραγματικά έχουμε ξετρελαθεί με τη δυνατότητα αυτού του μηχανήματος, μπορεί να φτάσει τόσο υψηλά, έως και τα 120 kHz. Τι σημαίνουν όμως όλα αυτά στην πράξη? Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να σας δείξουμε τις δυνατότητες τις οποίες έχει το ποινείο HF2 συγκριτικά με τους κλασικούς δίσκους τους οποίους έχετε στο Deus 2 σας μέχρι στιγμής. Θα βγούμε έξω και θα κάνουμε κάποια πειράματα τα οποία θα έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα κάνουμε στην ουσία ένα crash test μεταξύ των δύο δίσκων. Το 24x13 υπερυψηλών συχνοτήτων και το 34x28 FMF, το οποίο δουλεύει σε χαμηλότερες συχνότητες από 4 ως 45 kHz. Εκεί τα λεγόμενά μας θα τα αποδείξουμε στην πράξη, όπως κάνουμε εδώ και 29 ολόκληρα χρόνια στο κατάστημά μας, σαν επίσημοι αντιπρόσωποι ανιχνευτών. Φεύγουμε. Σήμερα, φίλοι μου, θα μιλήσουμε για ένα πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουν όλοι, το τονίζω, οι ανιχνευτές μετάλλων της αγοράς. Τα μηχανήματα μπορούν να πιάσουν ένα χρυσό δαχτυλίδι, ένα νόμισμα, επειδή σαν αντικείμενα έχουν κάποιον όγκο και είναι massive. Μπορούν να χτυπήσουν, για παράδειγμα, ένα βραχιόλι, αλλά στις λεπτές, χρυσές και λευκόχρυσες αλυσίδες, οι ανιχνευτές μετάλλων δυσκολεύονται. Στο 95% των περιπτώσεων, τα μηχανήματα στην αγορά δεν μπορούν να τις χτυπήσουν καθόλου. Αυτό έχει να κάνει με το σχήμα και το μέγεθος της αλυσίδας. Οι ανιχνευτές δεν τη βλέπουν σαν ένα ενιαίο αντικείμενο, απλά την διαχωρίζουν κρίκο-κρίκο. Και έτσι δεν μπορεί να στείλει ένα δυνατό επαγωγικό ρεύμα η αλυσίδα πίσω στο ποινίο του ανιχνευτή για να το εντοπίσουμε. Ένα μεγάλο παράπονο όλων των ερευνητών στην παραλία. Σήμερα είμαστε εδώ για να κάνουμε μια παρουσίαση με ένα νέο ποινίο της XP, το οποίο έχει σχεδιαστεί για να λύσει αυτά τα προβλήματα. Είναι το ποινίο υπερυψηλών συχνοτήτων HF2, δουλεύει ταυτόχρονα σε όλες τις συχνότητες από 7 έως 90 kHz ή μπορεί να δουλέψει μεμονωμένα σε μία συχνότητα κατ' επιλογή του χειριστή από 7 έως και τα 120 kHz. Οι σχεδιαστές της XP το έχουν φτιάξει με αυτόν τον τρόπο, ούτως ώστε να είναι ικανό να χτυπήσει ψήγματα χρυσού και χρυσές αλυσίδες. Θα σας κάνουμε μία παρουσίαση σε ένα εργοστασιακό πρόγραμμα, χωρίς να κάνουμε καμία ρύθμιση. Θα επιλέξουμε φυσικά τον ήχο, για να μπορείτε κι εσείς να είσαστε μαζί μας να ακούτε αυτή την παρουσίαση, αυτό το πείραμα. Κάνουμε την επιλογή του ήχου
και θα το αφήσουμε σε ένα εργοστασιακό πρόγραμμα το οποίο είναι το FAST. Όπως βλέπετε δεν μπορούμε να κάνουμε εδώ καμιά τροποποίηση, είναι το νούμερο 4. Έτσι όπως ξεκινάει, το μόνο που θα κάνω θα είναι μια χειροκίνητη απόρριψη του εδάφους. Κρατάμε το πλήκτρο πατημένο, ανεβοκατεβάζουμε το ποινίο μέχρι να ελαττωθεί ο ήχος του εδάφους. Αυτό είναι όλο. Με μία ρύθμιση θα βγάλουμε όλη την παρουσίαση. Το ακούτε ότι είναι σταθερό, δουλεύει ήσυχα. Σε αυτό το σημείο εδάφους εδώ θα ξεκινήσω με το πρώτο μου δείγμα. Είναι αυτή εδώ η αλυσίδα. Είναι συνδυασμός λευκόχρυσου και χρυσού. Είναι το πρώτο δείγμα που θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε την παρουσίασή μας. Και για να το δυσκολέψουμε ακόμα περισσότερο, δεν θα τη μαζέψουμε για να δείχνει επιφάνεια προς το ποινίο, θα τη βάλουμε έτσι, κατά μήκος. Ακούστε τώρα τον ανιχνευτή. Έχουμε ένα πολύ έντονο σήμα. Ακόμα και σηκώνοντας το ποινίο ψηλά από την άμμο. Να τα δυσκολέψουμε τα πράγματα λίγο περισσότερο, θα την απλώσουμε. Και σε αυτή την περίπτωση μπορεί και τη χτυπάει. Συνεχίζουμε με ένα δεύτερο δείγμα αλυσίδας, το οποίο είναι πολύ πιο δύσκολο. Αποτελείται από σύρμα λευκόχρυσου, το οποίο είναι λεπτό όσο και οι τρίχες, όσο και μία τρίχα είναι το κάθε σύρμα, όπως βλέπετε εδώ. Ο λευκόχρυσος είναι ένα υλικό το οποίο έχει πολύ χαμηλή αγωγιμότητα και στην περίπτωσή μας αυτή εδώ η αλυσίδα, να ξέρετε ότι δεν εντοπίζεται από κανέναν ανιχνευτή μετάλλων της αγοράς. Θα τη βάλουμε κάτω, θα τη βάλουμε έτσι στο μήκος και θα την ακούσουμε. Θα δυσκολέψουμε λίγο περισσότερο τα πράγματα, θα την ανοίξουμε περισσότερο και θα την ακούσουμε. Και όπως βλέπετε δεν τη χτυπάω εκεί που είναι το κούμπομα, το οποίο είναι πολύ πιο παχύ. Κάνω σάρωση στο σημείο που είναι λεπτό, εδώ που είναι το σύρμα δηλαδή. Απίστευτο ότι μπορεί να χτυπήσει αυτή την αλυσίδα. Κανένας άλλος ανιχνευτής δεν το καταφέρνει αυτό. Και θα συνεχίσω και με ένα άλλο δείγμα το οποίο έχω. Είναι χρυσή αλυσίδα πάρα πολύ λεπτή. Είναι μια κλασική χρυσή αλυσίδα, η οποία αποτελείται από αυτούς εδώ τους πολύ λεπτούς κρίκους. Τους βλέπετε. Βάζουμε και αυτήν κάτω εδώ. Και ακούμε το μηχάνημα. Σηκώνοντας το δίσκο επίσης έχουμε το σήμα. Και δυσκολεύοντας το ακόμα περισσότερο, θα την απλώσουμε. Για να δούμε. Το Deus 2 με το ελλειπτικό ποινίο HF2, το οποίο σας παρουσιάζουμε σήμερα, έχει τη δυνατότητα κατάδυσης σε θάλασσα ή και γλυκό νερό έως και 20 μέτρα. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να κάνετε την έρευνά σας εδώ στην παραλία, αλλά μπορείτε να βάλετε το ποινίο και μέσα στο νερό, άφοβα. Οι ανιχνευτές μετάλλων της αγοράς επίσης έχουν το πρόβλημα ότι στο αλατόνερο κάνουν παράσιτα. Εδώ στη μνήμη του Deus 2 θα βρείτε κάποια έτοιμα προγράμματα τα οποία είναι για την παραλία, για το αλατόνερο και για καταδύσεις. Αλλά επειδή η τεχνολογία αυτού του ανιχνευτή είναι πολλαπλών συχνοτήτων ταυτόχρονης εκπομπής, ακόμα και σε προγράμματα τα οποία απευθύνονται για έρευνα ενδοχώρας, χωραφιών και βουνού όπως το FAST, το οποίο σας έκανα σήμερα αυτή την παρουσίαση,
ακόμα και σε αυτά τα προγράμματα δεν αντιμετωπίζουμε παράσιτα στο θαλασσινό νερό. Και θα προχωρήσω να σας κάνω και μια παρουσίαση για να δείτε τι σημαίνει αυτό, ότι μπορείτε να έχετε το ίδιο πρόγραμμα εδώ στο στεγνό, στο βρεγμένο όπως βρίσκομαι εγώ αυτή τη στιγμή, αλλά και στο θαλασσινό νερό, εάν πάτε, δεν θα υπάρξει πρόβλημα, δεν θα υπάρξει κανένα παράσιτο. Ακούτε τον ανιχνευτή, δηλαδή όσο πλησιάζω χαμηλότερα προς τη θάλασσα, δεν με ενοχλεί, δεν βγάζει δηλαδή παράσιτα τα οποία είναι αποτρεπτικά, που δεν θα μπορέσω να κάνω την έρευνά μου. Μπορώ να πάω και εδώ, δηλαδή που έχω το θαλασσινό νερό, βλέπετε, μπορώ να βουτήξω ακόμα και το ποινίο μέσα στο θαλασσινό νερό και να μην έχω παράσιτα. Βλέπετε, και σε αυτό το σημείο ακόμα μπορούμε να κάνουμε την παρουσίασή μας, εδώ δείτε με το χρυσό. Απροβλημάτιστα, το χτυπάει, και να απλώσω ακόμα και την αλυσίδα. Δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα. Και αν θέλετε να το ησυχάσετε ακόμα περισσότερο στο θαλασσινό νερό, το μόνο που θα κάνετε αυτόματα τις κινήσεις, επιλέγετε ένα πρόγραμμα παραλιακό, όπως για παράδειγμα το πρόγραμμα 10 για κατάδυση, το πρόγραμμα 11 για παραλία, το πρόγραμμα 12 πιο ευαίσθητο ακόμα για παραλία. Επιλέγετε αυτό το οποίο ακούγεται πιο ήσυχα στο αυτί σας. Και σαν μπόνους η XP μας δίνει και ένα πρόγραμμα 13 ακόμα πιο δυνατό. Ο νέος δίσκος είναι και αυτός τεχνολογίας DD, όπως όλοι οι δίσκοι της XP. Περιέχει δηλαδή δύο τοξοειδή ποινία, τον πομπό και τον δέκτη. Αλλά έρχεται στο κατάλληλο σχήμα και μέγεθος για να μας επιτρέπει γρήγορη, αξιόπιστη επικέντρωση και να μπορεί να ερευνά σε αυτούς τους χώρους περιορισμένους σε στενά σημεία αναμεταξύ από βράχια, θάμνους, πέτρες, εκεί που με ένα μεγάλο ποινίο απλά δεν μπορούμε να μπούμε. Και σας κάνω εδώ αυτό το παράδειγμα, ότι μπορούμε να ερευνήσουμε γύρω-γύρω από αυτά τα βραχάκια εδώ, πολύ αποδοτικά, για να βρούμε στόχους τους οποίους άλλοι δίσκοι έχουν αφήσει πίσω. Φυσικά ένας επαγγελματικός ανιχνευτής θα πρέπει να έχει μία γκάμα αξεσουάρ για να τον υποστηρίζουν. Και η XP για το μοντέλο Deus 2 έχει μέχρι στιγμής 4 διαφορετικά ποινία. Το μεγαλύτερο, το FMF 34x28, είναι ικανότατο στις παρουσιάσεις τις οποίες έχουμε κάνει για να μας βρει μεγάλους όγκους. Για παράδειγμα, θυμάστε κάποια παρουσίαση όπου είχαμε χτυπήσει κυβότιο πυρομαχικών στο 1,5 μέτρο με το τροποποιημένο πρόγραμμα της αντιπροσωπείας μας, το οποίο θα το βρείτε δωρεάν όσοι αγοράσετε Deus 2, το πρόγραμμα νούμερο 16, το οποίο είναι ιδανικό για μεγάλους στόχους. Με το ποινίο αυτό κάνουμε έρευνα για τις αποκρύψεις. Είναι αποδοτικό ακόμα και για μεγέθη νομίσματος. Αλλά για μικρότερους στόχους, όπως για παράδειγμα λεπτά κοσμήματα, λεπτά δαχτυλιδάκια ή ψήγματα χρυσού, δεν είναι καλή επιλογή. Σήμερα το έχω φέρει και αυτό μαζί μου για να κάνουμε μία σύγκριση, για να ακούσετε πόσο καλύτερα με ένα μικρό ποινίο υψηλών συχνοτήτων μπορείτε να χτυπήσετε αυτούς τους στόχους της παραλίας. Για να δούμε. Έχουμε βάλει αυτούς τους στόχους όλους κάτω, τις τρεις χρυσές αλυσίδες. Επίσης έχω και έναν πιο εύκολο στόχο γιατί είναι massif, είναι ένα χρυσό δαχτυλιδάκι και μια χρυσή λίρα για να κάνουμε το παράδειγμα ενός στόχου που είναι νόμισμα. Θα ξεκινήσω πάλι το Deus 2, δεν θα κάνω καμία ρύθμιση, θα δουλέψω πάλι το ίδιο πρόγραμμα σαν σύγκριση για να ακούσετε εσείς τον ήχο. Και στους ανιχνευτές μετάλλων είναι σημαντικότερος ο ήχος, να μάθετε να αποκωδικοποιείτε τους ήχους παρά οι ενδείξεις. Πρώτα μαθαίνετε να ακούτε και μετά να βλέπετε. Ειδικά για τους πολύ μικρούς αυτούς λεπτούς στόχους δεν ασχολούμαστε και πάρα πολύ με τις οπτικές ενδείξεις. Επιλέγουμε ηχείο. Ξεκινάμε πάλι στο πρόγραμμα Fast, εργοστασιακό, δεν παίρνει χέρι, δεν μπορούμε να του κάνουμε καμιά τροποποίηση. Θα κάνουμε ένα γρήγορο ground balance. Και θα ξεκινήσουμε με τους στόχους. Πρώτα πάμε στο λευκό χρυσό,
Το ακούτε? Πάμε μετά στο συνδυασμό χρυσού και λευκό χρυσού. Αυτή εδώ η αλυσίδα, μην ξεχνάμε, είναι πολύ πιο παχιά. Πάμε στην κλασική χρυσή αλυσίδα με τους λεπτούς κρίκους. Σε αυτό το ύψος που είχαμε το χτύπημα με το λευκό δίσκο, με το μεγάλο δίσκο δεν έχουμε ξεκάθαρο χτύπημα και εδώ στο δαχτυλίδι φυσικά θα τα πάμε πολύ καλά γιατί είναι μεγαλύτερος όγκος, όπως θα τα πάμε και στη χρυσή λίρα. Και αν θελήσω να δυσκολέψω τα πράγματα λίγο περισσότερο, πάμε στο λευκό χρυσό. Πάμε στο συνδυασμό χρυσού και λευκό χρυσού. Πάμε στη λεπτή χρυσή αλυσίδα. Το δαχτυλίδι και η λίρα εντοπίζονται πολύ αποδοτικά, θα έλεγα. Κοιτάξτε, αυτός ο δίσκος είναι πολύ βαθύτερος για να χτυπήσει μεγάλους όγκους. Βαθύτερος από το δίσκο HF2. Μπορεί να πιάσει σε τροποποιημένο πρόγραμμα έως και 1,5 μέτρο. Είναι καλός για κάποια άλλη χρήση. Για αυτήν όμως εδώ τη χρήση της παραλίας, νικητής στο σημερινό crash test, στο σημερινό Q&A, είναι το ποινίο υπερυψηλών συχνοτήτων HF2. Ένας κυνηγός, ένας χρυσοθύρας θα πρέπει να επιλέγει το κατάλληλο ποινίο ανάλογα την έρευνα και τη χρήση που θέλει να κάνει. Αν θα πάμε για παράδειγμα στο βουνό για να κυνηγήσουμε ένα κιούπι με νομίσματα, θα βάλουμε το μεγάλο δίσκο και θα δουλέψουμε σε χαμηλές συχνότητες μέσα στο μενού του ανιχνευτή. Αν πάμε για ψήγματα χρυσού, αν έρθουμε εδώ στην παραλία για να βρούμε αυτά τα μικρά λεπτά κοσμήματα τα οποία έχουν αφήσει πίσω όλοι οι άλλοι ανιχνευτές οι οποίοι πέρασαν από εδώ, θα επιλέξουμε το χειρουργικό νηστέρι, έναν μικρό δίσκο μικρού μεγέθους υπερυψηλών συχνοτήτων και ο καλύτερος, ο πιο σύγχρονος στην αγορά είναι το HF2, το οποίο σας παρουσίασα.